υπάρχει η θέληση να κλείσει η αξιολόγηση από την πλευρά της κυβέρνησης. Από την άλλη, προκύπτουν αρκετά ερωτήματα ως προς τον τρόπο που θα επιδιώξετε να κλείσετε αυτή την αξιολόγηση. Όπως για παράδειγμα, αν θα κληθείτε, και βεβαίως όχι αν θα κληθείτε, αν θα ψηφίσετε εν τέλει όλα όσα ζητούν από την πλευρά τους οι δανειστές. Και αναφέρομαι στον περιβόητο κόφτη, ο οποίος, όπως μαθαίνουμε από το κυβερνητικό ρεπορτάζ και τους συναδέλφους, ναι μεν προβλέπεται για το 18 και μετά, από την άλλη εσείς θα κληθείτε να το ψηφίσετε τώρα. Ένας κόφτης ο οποίος περιλαμβάνει μεταξύ όλων των άλλων να πέσει κι άλλο το αφορολόγητο, να αυξηθεί ο ΦΠΑ, να έρθουν αλλαγές στα εργασιακά. Ναι. Είναι πολλά τα θέματα και είναι και σύνθετα. Καταρχάς κανείς δεν θέλει να καθυστερεί αξιολόγηση. Και χτες και στην Ολομέλεια που είχαμε στη Βουλή για το αγροτικό, η αντιπολίτευση άρχισε να ανεβάζει τους τόνους για να κλείσει τώρα η αξιολόγηση. Και εδώ θα ήθελα να πω ότι να κλείσει τώρα η αξιολόγηση πώς. Δηλαδή να υπογράφουμε ό,τι μας φέρνουνε ή να συμφωνήσουμε όπως είχαν συμφωνήσει οι προκάτοχοί μας στην πέμπτη αξιολόγηση για 4,5% πρωτογενή πλεονάσματα εξωφρενικά, τα οποία για το 2015 και το 2016 θα μεταφράζονταν σε 13 δις μέτρα, προφανώς και όχι. Καθυστερεί λοιπόν για αυτούς τους λόγους και με βάση και τα νέα δεδομένα της πιθανής αποχώρησης του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Το οποίο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο συνηγορούσε μεν υπέρ της μείωσης του χρέους, χαμηλότερων πρωτογενών πλεονασμάτων, αλλά με τι αντίτιμο. Mm-hmm. Με απελευθέρωση των ομαδικών απολύσεων, με προληπτική νομοθέτηση 4,5 δις μέτρα, με μείωση του αφορολόγητου. Όπως καταλαβαίνετε, κυρία Μπουσδούκα, αυτά πράγματα δεν μπορούν να γίνουν αποδεκτά. Εμάς λοιπόν η γραμμή άρα μας... μου λέτε, μισό λεπτάκι, ναι, μου λέτε ότι δεν θα το ψηφίσετε τον κόφτη, γιατί ο κόφτης περιλαμβάνει αυτά. Εμείς που αυτό το οποίο τώρα λέμε, καταρχάς κανείς λογικός άνθρωπος δεν θέλει κάποιο κόφτη. Έτσι, μολονότι θα μπορούσα να σας πω ότι και ο κόφτης, τον οποίο τον είχαμε ψηφίσει για το 18, ουδέποτε ενεργοποιήθηκε, διότι είχαμε υπεραπόδοση εσόδων. Έχουμε 2,5 δις πάνω από αυτό που προβλεπόταν όσον αφορά τα έσοδα. Υπάρχει ανάπτυξη, αρχίζει σιγά σιγά να βγαίνει από την ύφεση η οικονομία. Αφού υπάρχει τουλάχιστον ανάπτυξη, σε επίπεδο οικονομικών μεγεθών. Αφού ναι, υπάρχει ανάπτυξη, γιατί δεν μειώνονται οι φόροι από τους πολίτες? Θα τα πούμε και αυτά, κυρία Μπουσδούκου. Οι φόροι δεν μειώνονται. Υπάρχουν σε ορισμένους τομείς υψηλοί φόροι πραγματικά, διότι θα έπρεπε να αναταχθεί το δημόσιο σύστημα υγείας και παιδείας, το οποίο είχε κατεδαφιστεί. Και μπορώ να σας πω και στοιχεία στον τομέα της υγείας για προσλήψεις που έχουν γίνει, οι οποίες έχουν ανακουφίσει σημαντικά. Προφανώς έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε ακόμα. Παρ' όλα αυτά έχουν ανακουφίσει σημαντικά το δημόσιο σύστημα υγείας, το οποίο εμείς τουλάχιστον υπερασπιζόμαστε. Αλλά να πάμε λίγο στο θέμα της διαπραγμάτευσης. Αυτό το οποίο εμείς λέμε σε όλους τους τόνους και προφανώς περιλαμβάνει και τον κόφτη για μετά το 18, είναι ότι εμείς δεν πρόκειται να ψηφίσουμε προληπτικά κανένα μέτρο πέρα των συμφωνηθέντων. Εφαρμόζουμε μία συμφωνία που υπογράψαμε τον Ιούλιο του 2015. Άρα δεν υπάρχει κάτι άλλο να κάνει η ελληνική πλευρά. Δεν υπάρχει προφανώς κάτι άλλο. Έχει κλείσει κατά το 95% η αξιολόγηση. Το 5% περιλαμβάνει κάποιες τεχνικές λεπτομέρειες, σημαντικές κάποιες εξ αυτών, όπως είναι τα εργασιακά. Mm-hmm. Αυτή είναι η γραμμή της κυβέρνησης. Τότε γιατί έχει ανοίξει όλη αυτή η συζήτηση για την ψήφιση του κόφτη και ενδεχομένως να έρθει τώρα προς ψήφιση προκειμένου να κλείσει η αξιολόγηση και προκύπτει μάλιστα και η αντίστοιχη γκρίνια και από την πλευρά των 53, η δήλωση του κυρίου Μανιού? Θέλω να πω, εφόσον δεν υφίσταται αυτό το θέμα, πώς έχει ανοίξει και έχουμε και τις πρώτες αντιδράσεις? Κοιτάξτε, είναι σε εξέλιξη διαπραγμάτευση. Πολλά θέματα ανοίγουν από την πλευρά των δανειστών. Από εκεί και πέρα, εμάς η γραμμή μας είναι δεδομένη και είναι και λογική. Υπογράψαμε μια συμφωνία. Αυτή η συμφωνία προβλέπει κάποιους όρους, τίποτα πέραν αυτών. Και αν είναι να υπάρξουν, δεν ξέρω, νέα μέτρα, αυτά στα δούμε μετά το 18 στο μεσοπρόθεσμο. Δεν είναι δυνατόν να ψηφίζεις προληπτικά μέτρα. Καταρχάς, εκτός από τη κατάφορη αδικία, εις βάρος ενός λαού, είναι και αντισυνταγματικό. Και αν επιμείνουν οι δανειστές, εννοώ. Δεν μπορώ να προβλέψω τι θα γίνει σε αυτό. Αν επιμείνουν, και όχι μόνο σε εμάς, και συνεχίσουν να ακολουθούν την ίδια πολιτική που ακολουθούν στην Ευρωζώνη αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω του χρόνου τέτοια εποχή με τι νέα δεδομένα θα μιλάμε. Τι εννοείς? Εγώ το βλέπω δηλαδή αυτό σε επίπεδο και παγκόσμιων εξελίξεων.
αυτό το πράγμα. Βλέπουμε τρομακτικές δυσαρέσκειες και κλειδονισμούς μέσα στην Ευρωζώνη. Βλέπουμε λαούς να στρέφονται, η οργή τους δυστυχώς να διοχετεύεται ακροδεξιά, να υπάρχει μια εθνικιστική περιχαράκωση έως κλειστοφοβία. Από το Brexit μέχρι. Επομένως, αυτή τη στιγμή για μένα το 17, αν θέλετε, θα είναι και η χρονιά που θα δείξει και τις αντοχές αυτού του μορφώματος που λέγεται Ευρωζώνη και με τους όρους που λειτουργεί σήμερα. Θα πρέπει δηλαδή να αλλάξει συνολικά η πολιτική πλέον. Μόρφωμα είναι η Ευρωζώνη. Εντάξει, ας πούμε είναι ένας οργανισμός ο οποίος τα τελευταία χρόνια λειτουργεί με όρους επιζημία που δεν ωφελούν αλλά ζημιώνουν τους λαούς, τους έχουν οδηγήσει στη λιτότητα, στη φτώχεια. Η Ελλάδα είναι μέλος της Ευρωζώνης. Ναι, είναι μέλος της Ευρωζώνης η Ελλάδα και παραμένει μέλος και έχουμε αυτή την ευρωπαϊκή προοπτική. Άρα παραμένουμε μέλος ενός μορφώματος. Κοιτάξτε, εγώ σας είπα ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν τεράστιοι κλειδονισμοί παντού. Ναι. Αντιδρούνε λαοί. Εξεγείρονται, διαμαρτύρονται. Επομένως, θα ήθελα να δω αυτή την κατάσταση και συνολικά πού βαδίζει. Όσον αφορά την ελληνική κυβέρνηση, εγώ να επαναλάβω ότι αυτό στο οποίο επιμένουμε είναι ότι δεν πρέπει να τηρηθεί τίποτα πέραν αυτών των οποίων θα πρέπει να τηρηθούν όλα τα συμφωνηθέντα. Ναι, δεν ψηφίζεται τον κόφτη. Να περιμένουμε να δούμε στην επόμενη Πέμπτη που είναι και το Eurogroup, κυρία Μπουσδούκου. Αυτό τι σημαίνει ότι μπορεί και να το ψηφίσετε? Θέλω να πω, εγώ έχω ακούσει πάρα πολλά σενάρια. Έχω ακούσει, ακούγονται συνέχεια σενάρια κλπ. Να περιμένουμε να δούμε πού θα καταλήξουμε, αν θα υπάρχει ένα σημείο συμφωνίας τελικά. Ναι, άρα αφήνεται ανοιχτό το ενδεχόμενο το σημείο συμφωνίας να είναι ο κόφτης. Εγώ για τον κόφτη σας ρωτώ συγκεκριμένα, δεν ρωτώ κάτι της ευρύτερης διαπραγμάτευσης. Κοιτάξτε, εγώ για τον κόφτη αυτό το ακούω σε ένα επίπεδο, σε επίσημο επίπεδο δεν έχει έρθει ακόμα. Προφανώς κανείς δεν θέλει αυτό τον κόφτη. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να σας πω, ούτε να παριστάνω τον προφήτη, τι θα έρθει τελικά στο τραπέζι. Αυτό το οποίο λέμε εμείς είναι ότι θα τηρήσουμε όλα όσα έχουμε συμφωνήσει μέχρι το 18. Τελεία. Μάλιστα. Και αυτό θα πρέπει να το καταλάβουν και οι Ευρωπαίοι εταίροι και να υπάρξει μια συνένεση, διότι το πράγμα σε επίπεδο Ευρωζώνης αυτή τη στιγμή, όχι μόνο όσον αφορά την Ελλάδα, όλες τις χώρες μέλη, πλην της Γερμανίας, που τέλος πάντων αυτό το οποίο θέλει από ό,τι φαίνεται είναι μια γερμανική επικυριαρχία, μια γερμανική Ευρώπη, προφανώς κανείς δεν είναι ευχαριστημένος από αυτήν την κατάσταση. Πάμε και να τάχιστα θα πρέπει να αλλάξει πολιτική σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Πάμε να αυτό κάνουμε είναι σαφές, ένα διαφημιστικό από σχεδόν σύσσωμη την αντιπολίτευση. Να σας λέει ευθαρσώς και ξεκάθαρα ότι εσείς που υπογράφετε ότι σας φέρνουν. Για να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας αναφορικά με το αν θα υπογράψετε, αν θα περάσει κάποιος κόφτης. Ωραία. Με όλα τα μέτρα που εμπεριέχονται. Εντάξει, η απάντησή μου θα είναι ότι κρίνουν εξιδίων τα λότρια και θα αναφερθώ στα δύο προηγούμενα μνημόνια, όπου η διαπραγμάτευση, αν έκλεινε γρήγορα, έκλεινε γιατί υπογράφονταν τα πάντα. Σας είπα και πριν ότι είχε δεσμευτεί η χώρα για 4,5% πρωτογενή πλεονάσματα, με την πέμπτη αξιολόγηση, δηλαδή 13 δις μέτρα. Ο κύριος Μητσοτάκης σε συνέντευξή του στον Α, αν δεν απατώμε, είχε πει ότι θα πρέπει να συμμορφωνόμαστε προς τις υποδείξεις για να ανακτήσουμε έτσι την εμπιστοσύνη των θεσμών. Ο αντιπρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο κύριος Γεωργιάδης, είχε πει ότι όσα μας λέει ο Σόιμπλε κι άλλα τόσα. Εσείς τι λέτε είναι το θέμα? Εμείς, κυρία Μπουσδούκου, έχουμε βάλει τις γραμμές μας. Είναι αυτές που σας είπα πριν. Και επίσης να σας πω και το εξής. Να σας πω κάτι. Με όλο το σεβασμό, και δεν είναι προσωπικό σε καμία περίπτωση, αλλά πραγματικά τα χρόνια των μνημονίων, βάζοντας μέσα όλα τα πολιτικά κόμματα, πραγματικά νομίζω δεν έχει μείνει κανένας ο οποίος να εμπιστεύεται όταν ακούει για οποιοδήποτε χρώμα γραμμής βάζει ο καθένας. Κοιτάξτε, τα μνημόνια κανείς δεν τα υπερθεματίζει και τον αντίον, και ο στόχος αυτής της κυβέρνησης είναι να εξέλθει από την Επιτροπή το 2018 με την κοινωνία όρθια. Αυτός είναι ο στόχος μας. Και βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή κάπως έχουν αρχίσει να γίνονται μικρά βήματα και στην οικονομία. Όλοι συνηγορούν το ότι υπάρχει ένα 2,7% ανάπτυξη.
με τα στοιχεία της Εργάνης υπήρχαν 136.000 νέες θέσεις εργασίας. Ο Τόμψεν πάντως είπε χθες, να τη είδηση εδώ την έχω, ότι σε 21 χρόνια θα κατορθώσει η Ελλάδα να ρίξει την ανεργία σε επίπεδα προκρίσης. Βεβαίως. Και μια γενιά πήγε χαμένη στην Ελλάδα της κρίσης. Να σας πω όμως τι ανεργία παραλάβαμε. 27% ανεργία. 1,5 εκατομμύριο ανθρώπους άνεργους. Τα δύο προηγούμενα μνημόνια ήταν η αιτία και η διαπραγμάτευση αποτελεσματική της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, έφτασε στο σημείο να έχουμε χάσει το 25% του εθνικού πλούτου. Δηλαδή ήταν μια οικονομία μιας κοινωνίας που θύμιζε πόλεμο, σαν να έχουμε βγει από πόλεμο. Αυτά τα πράγματα, η ανεργία δεν μπορεί να γίνει μονοψήφια από τη μία μέρα στην άλλη. Και καταφέραμε να τη ρίξουμε στο 23% και μέσα σε δυσμενείς συνθήκες. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά τη στάση της αξιωματικής αντιπολίτευσης, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω και καλόπιστα, θα υποστηρίξουν όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται, για παράδειγμα, για να κλείσει αξιολόγηση, για να κατοχυρώσουμε τα εργασιακά, για την επιστροφή τη συλλογική. Εσείς, γιατί να εκείνοι θα ευθύνονται για το αν θα βοηθήσουν για να κλείσει η αξιολόγηση. Για την επιστροφή των συλλογικών συμβάσεων. Αν διαβάσετε, για παράδειγμα, τη Συμφωνία Αλήθειας του κυρίου Μητσοτάκη, είναι ταυτόσιμες οι θέσεις με του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Δηλαδή, χαρακτηρίζει τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας ιδεοληψίες. Μιλάει για φοροελαφρύνσεις, αλλά όσον αφορά τους πλούσιους. Περικοπές στο δημόσιο το εξορθολογισμό, εντάξει, του δημοσίου τομέα, δηλαδή απολύσεις. Βέβαια, χτες μας είπε ότι δεν θα απολύσει κανέναν, μόνο εντολοδόχος λαός θα απολύσει τον Πρωθυπουργό. Εντολοδόχος λαός. Διέπραξε και γλωσσικό λύστημα, αλλά εν πάση περιπτώσει νομίζω ότι εδώ είναι το γλώσσα λανθάνουσα τα λυθεί, λέγει. Έτσι έμαθαν τόσα χρόνια αυτά κόμματα. Ο λαός να εκτελεί εντολές και να γίνεται η πολιτική ερήμη. Πάμε να προχωρήσουμε λίγο τώρα στο πώς βλέπετε τις ισορροπίες, ξαναλέω, να διαμορφώνονται. Από τη μία, ο Σόιμπλε μέρα παραμέρα μας προειδοποιεί ότι, κοιτάξτε να δείτε, εγώ εν ολίγης με το Ταμείο συμφώνησα, εγώ και η Ευρώπη και η Ευρωπαϊκή Θεσμοί. Αν το Ταμείο φύγει, πάμε σε εκλογές, όλες οι χώρες που πάμε σε εκλογές μέσα στην Ευρώπη. Και τα ξανασυζητάμε μετά από το μηδέν για ένα νέο πρόγραμμα με νέους πυλώνες και μια από τα ίδια. Θα πει ο μέσος πολίτης, για να το πω πάρα πολύ απλά. Από την άλλη, το Ταμείο μένει στις θέσεις του. Η Κριστίν Λαγκάρντ δεν γνωρίζω πού βρίσκεται, δεν έχουμε ακούσει, έχουμε πολύ καιρό να την ακούσουμε. Αυτό που ακούω όμως και ακούμε αρκετά έντονα το τελευταίο καιρό είναι ότι θα ήταν καλύτερο για μας, και το ακούω από κυβερνητικά χείλη, να αλλάξει ο ρόλος του Ταμείου, να έχει έναν πιο συμβουλευτικό ρόλο το Ταμείο και ως εκεί. Αυτό τώρα τι μοντέλο προκύπτει από εκεί. Κοιτάξτε, η συμφωνία η οποία υπεγράφει το 2015 προέβλεπε τη συμμετοχή του Ταμείου. Επομένως, τυχόν αποχώρηση του Ταμείου σημαίνει ότι θα πρέπει να τροποποιηθεί η συμφωνία. Πρόσεξε, αυτό δεν σημαίνει τέταρτο μνημόνιο και όλη αυτή η καταστροφολογία που καλλιεργείται. Σημαίνει τροποποίηση της συμφωνίας, το οποίο θα πρέπει να εγκριθεί. Απ' έξω, οι Ευρωπαίοι δανειστές. Τι μας είπανε ξεκάθαρα οι Ευρωπαίοι. Πήρε θέση εκτός από τον Σόιμπλε, ναι, που μπορεί κανείς να χαρακτηρίσει ότι, ναι, είναι πάντα ο σκληρός ή δεν ξέρω κι εγώ τι. Το είπε και ο Ρέγκλινγκ. Ο Ρέγκλινγκ, ναι, είναι από τον ESM, από τον Ευρωπαϊκό, ναι, Μηχανισμό. Ωραία. Που μας δανείζει. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το οποίο συζητείται όμως και από το Ρέγκλινγκ και από το Σόιμπλε και δεν έχουμε μεταστροφή θέσεων είναι να φύγει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και να υποκατασταθεί από τον ESM. Αυτό, σε αυτή την κατεύθυνση κινούνται. Τώρα, αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να τροποποιηθεί η συμφωνία και θεωρώ τουλάχιστον ότι το Δέλτα Νιτάφ καλύτερα θα ήταν ή να παραμείνει ως τεχνικό σύμβουλος ή να φύγει. Διότι το Δέλτα Νιτάφ, αυτά τα οποία προτείνει, αντιλαμβάνεστε ότι... Εκεί δεν κινδυνεύουμε όμως να πέσουμε στα χέρια, επειδή εσείς εδώ τα είναι είπατε, στοίχημα, το είπατε κυρία πριν, Μουσδούκου, να πέσουμε στα χέρια αποκλειστικά και μόνο της Γερμανίας, η οποία, ακριβώς, αυτή τη στιγμή θεωρείται η ισχυρότερη δύναμη, ωραία, μέσα στην Ευρώπη. Εγώ θα σας πω το εξής. Όταν ξεκίνησε η κρίση, φάνηκε ότι η Ευρώπη δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τις κρίσεις που ενσκύπτουνε. Δεν έχει ούτε τα θεσμικά ούτε τα οικονομικά εργαλεία. Είχε 15 χώρες η Ευρωζώνη διαφορετικών ταχυτήτων και τα γνωστά, τα οποία βυθίσανε τις χώρες σε καταστροφή, τα περίφημα προγράμματα διάσωσης και θεραπείας. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το οποίο γίνεται τώρα μπορεί να επιδέχεται μια διτή ανάγνωση. Από τη μία, επιτέλους η Ευρωζώνη να αποφάσισε να διαχειριστεί μόνη της τα του οίκου της. Από την άλλη, μπορεί να έχει και μια αρνητική ανάγνωση.
Δηλαδή, να ενισχύει ακόμη περισσότερο και να εδραιώνει την γερμανική επικυριαρχία στην Ευρωζώνη. Και όλο αυτό το μοντέλο της άτεκτης λιτότητας, το οποίο το έχουν βιώσει στο πετσί τους οι λαοί εδώ και χρόνια και έχει οδηγήσει σε μια καταστροφή ή σιγά σιγά σε αποσυνθετικές διαδικασίες μέσα στην Ευρωζώνη, οι οποίες δυστυχώς μετατοπίζουν κρίσιμες μάζες ακροδεξιά. Εκλογές βλέπετε μέσα σε όλο αυτό το επειδή ασταθές. Έχει γίνει πολύ τώρα πεδίο. Τελευταία... ακούγεται πάρα πολύ. Δεν μου λέτε, θέλει να κάποιο πρόβλημα εκλογές αυτή τη στιγμή? Κατά τη γνώμη μου, όχι απλώς δεν θέλει ένα πρόβλημα. Θα ήταν καταστροφικό να γίνουν εκλογές. Θα ερχόταν μια κυβέρνηση, π.χ. τι θα άλλαζε? Να ερχόταν μια κυβέρνηση η οποία με δουλικότητα να εφάρμοζε τις πιο ιταμές αξιώσεις των δανειστών? Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να γίνουν εκλογές. Και δεν θα γίνουν εκλογές, κυρία Μπουσδούκου. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Αν πάμε τώρα σε εκλογές. Όχι. Σας λέω τα σενάρια που καλλιεργούνται και το ότι ο κύριος Μητσοτάκης από τις 365 μέρες του χρόνου, τις 200, το μόνο που μας λέει είναι να παραιτηθούμε και να γίνουν εκλογές και να αναλάβει ο ίδιος τα ηνία για να βγάλει τη χώρα. Όπως λέγατε και εσείς όταν διαπραγματεύονταν εκείνοι. Λοιπόν, κοιτάξτε, οι εκλογές για μένα δεν θα γίνουν, δεν πρέπει να γίνουν. Θα πρέπει να εξαντλήσει την τετραετία της η κυβέρνηση και να ολοκληρώσει το έργο της. Επειδή αμέσως μετά θα είναι μαζί μου η κυρία Χριστοφιλοπούλου, θα ήθελα το δικό σας σχόλιο για το αν κοιτάζετε, αν φλερτάρετε ίσως με το χώρο έτσι της κεντροαριστεράς που έχει πάρει λίγο και τα πάνω της. Η κεντροαριστερά, κοιτάξτε, θα πρέπει να σκεφτεί πρώτα απ' όλα, είναι σε μια μεγάλη κρίση ταυτότητας. Θα πρέπει να αποφασίσει με ποιους θα πάει και ποιους θα αφήσει. Δηλαδή, θα πρέπει να σταματήσει να είναι ουρά το πιο ακρεφνό φιλελεύθερο πολιτικό, διότι χτες η κυρία Γεννηματά άρχισε να λέει ότι οι ίδιοι άσκησαν μία προοδευτική πολιτική και εγώ διαρωτώ με ποια ήταν αυτή η προοδευτική πολιτική. Τα έργα και οι μέρες του πρώτου και του δεύτερου μνημονίου και της συγκυβέρνησης με το Σαμαρά και όλες τις ακροδεξιές συνιστώσεις και τους ακροδεξιούς θύλακες της Νέας Δημοκρατίας. Αυτή ήταν η προοδευτική πολιτική. Ή η ανεργία, όλα αυτά τα μέτρα, τα λουκέτα, το ΑΕΠ που εξαερώθηκε και ούτω καθεξής. Θα πρέπει λοιπόν, είναι μια ευκαιρία να αποφασίσουν τι πολιτική θέλουν να εφαρμόσουν και να ενστερνιστούν. Και επιπλέον να σας πω και το άλλο, την απλή αναλογική για παράδειγμα. Γιατί δεν την ψήφισαν? Η απλή αναλογική ήταν ένα πάγιο αίτημα, δημοκρατικό αίτημα, όχι μόνο της αριστεράς, και του κεντροαριστερού χώρου, εδώ και δεκαετίες. Και επέλεξαν να συρθούν πίσω από τη Νέα Στη Δημοκρατία. Στη συνέχεια, τι γίνεται με το ΔΟΛ, για να κλείσουμε με το μεγάλο ζήτημα το των ήταν, ημερών, ναι, κυρία ναι, Βάκη. Είναι και αυτό εδώ το θέμα, λοιπόν. Σας κατηγορεί επίσης η ισομή αντιπολίτευση, ότι θέλετε να παρέμβετε στον τύπο και όχι θέλουμε απλά να παρέμβετε, εκβιάζοντας κιόλας. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, ο ΔΟΛ ήταν το χρονικό ενός προαναγγελθέντος θανάτου. Τα χρέη του είχαν φτάσει 230 εκατομμύρια ευρώ. Το πόρισμα τώρα της Εξεταστικής Επιτροπής θα είναι πραγματικά καταπέλτης για τις πρακτικές του τραπεζικού συστήματος, όπου έδιναν όλα αυτά τα δάνεια έναντι αέρα και βεβαίως δημιουργούσαν τεράστια προβλήματα τραπεζικής ρευστότητας, τα οποία μετά ποιος τα υπομειζόταν? Ο ελληνικός λαός με τις τέσσερις ανακεφαλαιοποιήσεις των τραπεζών. Ακούγεται μια πάρα πολύ ωραία υπόθεση για λεπτό. Να την διερευνήσουν. Αυτά τα δάνεια δεν μπορούσαν να εξυπηρετηθούν. Αν θεωρείτε ότι αυτή η κυβέρνηση θα σηκώνει τηλέφωνα και σε δοτές διοίκησης τραπεζών θα λέει δώστε δάνεια έναντι αέρα, είναι πολύ γελασμένος όποιος το σκέφτεται αυτό. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, είναι ένα ιστορικό συγκρότημα με έγκριτο συγκρότημα, μολονότι τον τελευταίο καιρό δυστυχώς παρέπεσε στα όρια του κυτρινισμού. Δηλαδή δεν ήταν αδιανόητα αυτά που έγραφαν για τον Πρωθυπουργό, ότι δεν είχε κάνει, λέει, σωστή δήλωση του πόθεν έσχεση, ότι έμενε σε ένα σπίτι το οποίο το πήρε από πληστηριασμό. Ναι, τέλος πάντων, διακρίνεται τα μέσα. Άρα, λοιπόν, κυρία Βάκη, επειδή δεν είναι το μοναδικό μέσο θα το οποίο αντιμετωπίζει δυσκολίες, βεβαίως είναι 2.000 εργαζόμενοι. Μισό λεπτό, κυρία Μπουσδούκου. Αλλά εγώ θέλω να σας ρωτήσω, γιατί να έχει και μια ουσία η συζήτησή μας.
ουσία. Το φέρνει η αντιπολίτευση, η οποία σας λέει όταν κινδύνευαν αντίστοιχα να κλείσουν κανάλια με αντίστοιχους εργαζόμενους. Εκεί δεν υπήρχε υποκρισία. Δεν είναι όλοι οι ίδιοι για εσάς. Είναι απίθμενη υποκρισία της αντιπολίτευσης, διότι όταν είχαν απολυθεί ουκέστην αριθμός εργαζομένων στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, και όταν αυτοί οι άνθρωποι στα μέσα δούλευαν ή με μπλοκάκια ή με εκβιαστικές ατομικές συμβάσεις ή με μαύρη και ευέλικτη εργασία, κανένα δάκρυ. Τα δάκρυα μόνο ήταν για το νόμο για τα κανάλια, το οποίο το χρησιμοποιούσαν ως ασπίδα των καναλαρχών που κλήθηκαν για πρώτη φορά μετά από 27 εδώ χρόνια υπάρχουν εργαζόμενοι. Να πληρώσουν. Εγώ σας πήγα το μισό λεπτό. Όχι, μισό λεπτό. Να ολοκληρώσω όμως και εγώ το ερώτημά μου για να γίνω σαφής. Μισό λεπτό, κυρία Βάκη. Σας ρώτησα για το ΔΟΛ, το πήγατε στους εργαζομένους, σας ρωτώ τα κανάλια και το πάτε στους καναλάρχες. Όχι, όχι, μισό λεπτό. Ή θα λεπτό. Δούμε και στις δύο περιπτώσεις εργαζομένους και στις δύο περιπτώσεις επίσης επιχειρηματίες. Κυρία Μπουσδούκο, αυτό ακριβώς σας απαντώ. Κλάμα και θρήνος για τότε, για το ότι θα χάνονταν θέσεις εργασίας από τον νόμο Παπά για τα κανάλια. Που ο νόμος Παπά έλεγε μέσα 400 εργαζόμενοι πλήρους απασχόλησε κάθε κανάλι. Τώρα για τους 2.000 εργαζόμενους του ΔΟΛ. Θα κλείσουν. Μισό λεπτό. Τους 2.000 εργαζόμενους του ΔΟΛ, να τους σώσουμε ή όχι. Να διασωθούν οι θέσεις εργασίας ή όχι. Μα τώρα τι είναι αυτό το ερώτημα, ευσταθεί αυτό που ρωτάτε. Γιατί να μην διασωθούν αυτές τις θέσεις εργασίας. Γι' αυτό σας ρωτώ αν ευσταθεί προφανώς και να αυτό διασωθούν. Αυτό το οποίο είπε γι' αυτό η κυβέρνηση. Σας ρωτώ αν είναι όλοι οι ίδιοι στα μάτια της κυβέρνησης ή όχι. Αυτό ήταν το ερώτημα. Η κυβέρνηση το δικό μου. Πάντα είναι στο πλευρό των εργαζόμενων και με τον νόμο Παπά. Θα διασώζονταν οι θέσεις και ίσα ίσα θα λειτουργούσαν οι εργαζόμενοι με αξιοπρεπείς όρους και συνθήκες σε βιώσιμες επιχειρήσεις. Και όχι σε επιχειρήσεις που έπαιρναν θαλασσοδάνεια έναντι αέρα κοπανιστού και μετά εξαφανίζονταν και δεν ξέραμε και πού πήγαιναν μάλιστα. Και αυτά τα λεφτά. Τώρα, γιατί η επιλογή του κυρίου Μουλόπουλου, ενός δικού σας ανθρώπου, γιατί εκεί έχει ανοίξει η συζήτηση. Εγώ δεν είμαι στο μυαλό του κυρίου Μουλόπουλου. Αυτό το οποίο ξέρω ότι ο κύριος Μουλόπουλος εργαζόταν 30 χρόνια, ήταν και διευθυντής σύνταξης στο Βήμα. Είναι προσωπική του επιλογή και αυτό το οποίο προτείνεται είναι εάν και εφόσον και σε διακομματική συνεννόηση και με διαφανείς απόλυτα όρους μπορεί να εξευρεθεί ένα επενδυτικό σχήμα. Μάλιστα. Ούτως ώστε να διασωθεί ένα ιστορικό συγκρότημα και 2.000 εργαζόμενοι. Δεν λέει κανείς τίποτα άλλο. Δεν λέει κανείς δώστε τους δάνεια όπως γίνονταν, ήταν η πάγια πρακτική για 40 χρόνια έναντι αέρα. Και βεβαίως με επικοινωνιακά ανταλλάγματα για μάλιστα. Να κρατιούνται κάποιες θέσεις και καρέκλες εξουσίας. Είναι άλλης τάξης θέμα. Και να πω και κάτι για αυτά για τη νέα διαπλοκή και όλα αυτά τα που ακούγονται. Με συγχωρείτε πολύ. Ο γιος του κυρίου Ψυχάρη δεν ήταν βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή που λένε ο κύριος Μουλόπουλος είναι στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Καψής δεν υπήρξε διευθυντής του ΔΟΛ και έγινε μετά υπουργός τύπου επί κυβερνήσεως Σαμαρά. Και καλά είπε ο Πρωθυπουργός εχθές ότι όταν λέει τα λέτε εσείς αυτά, τα κάνετε εσείς, είναι η ελευθερία της αγοράς και η ελεύθερη οικονομία. Όταν τα λέμε εμείς είναι Βόρεια Κορέα. Μάλιστα. Ας αποφασίσουμε. Υπάρχει ένας παραλογισμός εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Βάκη, που ήσασταν σήμερα κοντά μας. Καλή σας ημέρα. Καλή συνέχεια σε όλους. Για να έρθουμε τώρα σε ένα πάρα πολύ ωραίο φεστιβάλ, κινηματογραφικό φεστιβάλ, για να αλλάξουμε τελείως κλίμα. Ο Σταύρος Ιωαννίδης θα μας συστήσει, Σταύρο, τους καλεσμένους σου. Εγώ να πω μόνο ότι πρόκειται για ένα φεστιβάλ το οποίο ήδη άνοιξε τις πόρτες του εχθές, αν τα λέω σωστά. Παρουσιάζει γυναίκες. Όπως διαβάζω και θέλω να μάθω περισσότερα, γυναίκες που ξεπέρασαν τα όρια τους και βεβαίως καλεί και γυναίκες που θέλουν να ασχοληθούν με την τέχνη του κινηματογράφου να παρακολουθήσουν αντίστοιχα εργαστήρια. Έτσι είναι, Άννα. Είναι μαζί μας η Βαλέρη Κοντάκου, σκηνοθέτης, παραγωγός, και ο Θανάσης Πατσαβός, δημοσιογράφος. Θα μας πούν περισσότερα. Είναι η Exile Room, μια μη κερδοσκοπική οργάνωση, όπου έχει αφιερώσει αυτές τις μέρες κινηματογραφικές προβολές αλλά και εργαστήρια για γυναίκες που, όπως είπες και εσύ, ξεπέρασαν τα όρια. Με τον τίτλο λοιπόν Girl Power μας συστήνουν αυτές τις γυναίκες περιπτώσεις έτσι, που έχουν αφήσει το αποτύπωμά τους στην παγκόσμια ιστορία και βέβαια είναι πρότυπα για τις σημερινές γυναίκες και φυσικά παράλληλα τρέχουν και τα εργαστήρια. Mm-hmm.